Εγκέφαλος Bosch EDC 15C2. Είναι από το φοράνε όλα τα Citroën Peugeot 2000 κυβικά πετρέλαιο, είτε 206 είτε 307, είτε τα πολύ αυτά που λέμε τα Berlingo, τα βανάκια, την περίοδο 2000 μέχρι 2006-2007. Βλάβει immobilizer, δεν παίρνει μπρος το αυτοκίνητο. Ο εγκέφαλος ξεκλειδώθηκε, καταργήθηκε το immobilizer. Εδώ πέρα στα live τα δεδομένα πριν είχαμε, ο εγκέφαλος έγραφε ότι ήταν κλειδωμένος, τώρα θα γράφει ο εγκέφαλος δεν είναι κλειδωμένος. Πάμε να το επαληθεύσουμε μια εδώ πέρα, ότι άλλαξε και η κατάστασή του. Άλλαξε η κατάστασή του εδώ πέρα. EQ not locked, είναι έτοιμος να κουμπώσει πάνω και το αυτοκίνητο να πάρει μπρος που είχε τέτοια προβλήματα με immobilizer και δεν μπορούσε να πάρει μπρος.